Κάποτε ήταν ένας μικρός και ήσυχος τόπος που είχε θέα τον απέραντο ωκεανό. Κάτω από την επιφάνεια του ζεστού νερού απλώνονταν ένας ύφαλος από κοράλια, λαμπερά ψάρια κολυμπούσαν και βουτούσαν και παράξενα πλάσματα κούρνιαζαν σε κρυφά μέρη. Στο νερό κολυμπούσε και ένα νεαρό πορτοκαλί ψάρι, η κοραλένια, που ζούσε μέσα σε ένα παλιό πιτσιλωτό κοχύλι. Η κοραλένια μάζευε όμορφα πράγματα από το βυθό. «Μου αρέσει πολύ αυτό», έλεγε κάθε χρόνο στα γενέθλιά της, όταν έβρισκε κάτι ιδιαίτερο. Αγαπούσε πραγματάκια που ήταν πιτσιλωτά, φωτεινά, στρόγγυλα, με αγκαθάκια, με ρίγες, με κόκκους ή με καμπύλες στρόγγυλα και μικρά. Με τα χρόνια η κοραλένια μεγάλωνε και μεγάλωνε. Το ίδιο μεγάλωνε και η υπέροχη συλλογή της. Μα καθώς ο καιρός περνούσε, η κοραλένια έβρισκε όλο και λιγότερο όμορφα πράγματα, ενώ περισσότερο παράξενα αντικείμενα εμφανίζονταν. Η κοραλένια έβλεπε τον ύφαλο να αλλάζει και κάθε χρόνο όλο και περισσότεροι φίλοι της έφευγαν. Εκείνη τη χρονιά, στα γενέθλιά της η κοραλένια κατάλαβε ότι δεν είχε με ποιον να τα γιορτάσει. Παρόλο που έψαχνε και δεν μπορούσε να βρει ούτε ένα όμορφο πραγματάκι για τη συλλογή της. Παρότι ήταν πολύ λυπημένη, αποφάσισε να κολυμπήσει όσο πιο μακριά μπορούσε στα σκοτεινά νερά. Ξαφνικά πρόσεξε κάτι που γυάλιζε μέσα στο σκοτάδι. Κολύμπησε πιο κοντά και διαπίστωσε ότι ήταν ένα μαργαριτάρι. «Τι υπέροχο», είπε με θαυμασμό. Δεν μπορούσε όμως να το φτάσει, καθώς ήταν μέσα στο πιο ασυνήθιστο κοχύλι που η κοραλένια είχε δει ποτέ. Δυσκολεύτηκε πολύ για να το φτάσει. «Τέλεια», φώναξε, κρατώντας γερά το νέο της θησαυρό για τη συλλογή. Εκείνη τη στιγμή το παράξενο κοχύλι άρχισε να αποσύρεται από το ρεύμα του ωκεανού, παίρνοντας μαζί του και την κοραλένια. Όσο κι αν στριφογύριζε, δεν κατάφερε να βγει και το μόνο που μπορούσε να κάνει ήταν να αφαιθεί στο ρεύμα. Τελικά η κοραλένια βγήκε στην επιφάνεια ενός παράξενου νέου κόσμου και εμφανίστηκε μπροστά της όλα τα καινούρια πράγματα. Γιγάντια πλάσματα κινούνταν στην επιφάνεια του νερού και άσπρα φώτα άστραφταν μέσα στο σκοτάδι. Η κοραλένια είδε ακόμα εκατοντάδες άλλα αντικείμενα. Έμοιαζαν με εκείνα που είχαν μολύνει τον ύφαλό της. Κοίταξε πέρα από τα φώτα και νοστάλγησε το σπίτι της. Εκείνο το βράδυ ονειρεύτηκε το παλιό πιτσιλωτό της κοχύλι. Το επόμενο πρωί ένα κορίτσι περπατούσε κατά μήκος της ακτής και έψαχνε όμορφα αντικείμενα για τη δική της συλλογή. Μα αντί να βρει ένα στραφτερό θησαυρό, βρήκε την κοραλένια. Κοίταξε μέσα στο μπουκάλι το παχυδευμένο ψάρι. «Θα σε βγάλω από εκεί», του είπε. Έπειτα κοίταξε τα πλαστικά μπουκάλια και τις σακούλες που ήταν σκορπισμένα στην ακτή. «Αυτά πρέπει να έχουν έρθει από την πόλη μου», σκέφτηκε. Κατάλαβε ότι όφιλε να κάνει κάτι. «Πρέπει να το φροντίσω». Η κοραλένια στριφογύρισε μέσα στο μπουκάλι. «Μην ανησυχείς, ψαράκι, θα σε ρίξω πάλι στον ωκεανό μόλις είναι ασφαλές για σένα». Το κορίτσι έβγαλε την κοραλένια από το μπουκάλι και την έβαλε σε καθαρό νερό. Όταν οι άνθρωποι άρχισαν να ρωτάνε για το πορτοκαλί ψάρι, το κορίτσι περιέγραψε πώς βρήκε την κοραλένια. Σύντομα οι άνθρωποι συνειδητοποίησαν ότι πρέπει να αλλάξουν τον τρόπο ζωής τους. Όλοι στην πόλη συνεργάστηκαν για να μαζέψουν τα άχρηστα αντικείμενα, καθάριζαν και σιγά σιγά ο ωκεανός άρχισε ξανά να είναι φωτεινός. Μόλις ο ωκεανός καθάρισε αρκετά για να μπορεί η κοραλένια να επιστρέψει σε αυτόν, το κορίτσι την αποχαιρέτησε και την άφησε πάλι στο νερό. Η κοραλένια ήταν ενθουσιασμένη που επέστρεφε σπίτι της. Πώς θα ήταν άραγε τώρα, αναρωτήθηκε, και κρατώντας ακόμη το πολύτιμο μαργαριτάρι της, πήγε να αναζητήσει το παλιό πιτσιλωτό κοχύλι της με το καινούριο της μικρό θησαυρό.
Όταν βρήκε το παλιό της σπίτι, ανακάλυψε ότι τα περισσότερα από εκείνα τα παράξενα αντικείμενα είχαν πια εξαφανιστεί. Ήταν καθαρά. Η Κοραλένια γιόρτασε τα 100 της γενέθλια με φίλους μέσα σε ένα κόσμο από κοράλια που όλα ήταν πλουμιστά και ξανά έγιναν αστραφτερά. Η Κοραλένια πρόσθεσε στην καινούργια της συλλογή και το μαργαριτάρι. Καθώς θαύμαζαν το μαργαριτάρι οι φίλοι της, τους είπε την ιστορία για ένα γενναίο κορίτσι που αγαπούσε να παίζει δίπλα στο λαμπερό γαλάζιο ωκεανό.